Κάνω τον Δημήτρη Χατζηδάκη, νυν αριστερό, πρώην μπλεγμένο με την πολιτική σύζυγο της Μαρίας, ο οποίος την φέρνει λόγω των γνωριμιών του στην αυλή της Έντα για να την γνωρίσει με την Έντα και τον άντρα της, τον κύριο Πολύζο, έτσι ώστε να τη βοηθήσουν σε ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα που έχει. Τι σε δυσκόλεψε περισσότερο σε αυτό το ρόλο? Δεν με δυσκόλεψε κάτι ιδιαίτερα. Όχι, γιατί εντάξει, κυρίως επειδή έχω γράψει το έργο μαζί με τον Γιώργο τον Παλούμπη, τον σκηνοθέτη, τον είχα δουλέψει πάρα πολύ στο μυαλό μου, οπότε δεν δυσκολεύτηκα ιδιαίτερα. Τι σε έκανε να θες να πεις αυτή την ιστορία τώρα? Όλο αυτό το πράγμα, όλη αυτή η κατάσταση που υπάρχει γύρω μας, με όλο αυτό το σύγχαμα, όλη αυτή η διαφθορά, όλο αυτό το παπατζηλίκι, αυτά μας οδήγησαν λίγο μας δημιούργησαν την ανάγκη κάπως να το σχολιάσουμε, να το κοιτάξουμε, να μπούμε λίγο πιο βαθιά και να το δουλέψουμε για να μπορέσουμε να το αναλύσουμε και να το κατανοήσουμε πρώτα απ' όλα εμείς καλύτερα. Αν κάποιος φύγει από την παράσταση με μια σκέψη, ποια θα θέλεις να είναι αυτή? Βασικά θα ήθελα να φύγει με κάποια σκέψη, με κάποιες σκέψεις, όποιες και να είναι αυτές. Αν μην έρθει και να φύγει κενός, τώρα δεν έχω κάποια συγκεκριμένη επιθυμία. Ποιο είναι το αγαπημένο σου σημείο της παράστασης? Εντάξει, η παράσταση είναι αρκετά προσωπική, είναι κάτι δικό μας, ας πούμε, δημιούργημα, οπότε την αγαπάω στο όλο της. Μ' αρέσουν κυρίως ευχαριστικά με τα σημεία που έχουν χιούμορ, που είναι ο κόσμος από κάτω και τον ακούω και τον νιώθω να γελάει. Ο Δημήτρης είναι ειλικρινής? Ποιος άνθρωπος είναι ειλικρινής? Υπάρχει κανένας? Όχι, φυσικά και δεν είναι ειλικρινής. Κανένας δεν είναι ειλικρινής. Αν άλλαζες ρόλο με κάποιον από το έργο, ποιον θα επέλεγες? Την Έντα θα ήθελα. Πολύ.